Γεια χαρά σε όλους. Στο βίντεο αυτό θα σας δείξω πώς να μπορείτε να δημιουργείτε τις δικές σας εντολές από το μενού το παραθυράκι εκτέλεση. Ας υποθέσουμε ότι εδώ ο BS Player δεν υπήρχε στην επιφάνεια εργασίας. Να δούμε λοιπόν, να σας δείξω έναν τρόπο πώς μπορείτε να τον εκτελείτε από το παραθυράκι εκτέλεση. Πάμε μενού έναρξη και στην αναζήτηση γράφουμε BS. Μας βγήκε εδώ πάνω, δεξί κλικ, πατάμε δεξί κλικ στο BS Player, αποστολή προς επιφάνεια εργασίας. Ήρθε και επικολλήθηκε εδώ. Κλικ εδώ, δεξί κλικ στη συντόμευση. Το μετονομάζουμε σε μια σύντομη ονομασία, BS ας πούμε εδώ. Μετακινήθηκε εδώ. Και τώρα τη συντόμευση αυτή την κάνουμε αποκοπή και την ρίχνουμε χύμα μέσα στο φάκελο των Windows. Εδώ, ναι, εγώ το έχω μετακινήσει ήδη. Θα κάνουμε αντικατάσταση. Μας ζητάει και άδεια διαχειριστή. Πατάμε συνέχεια. Και η συντόμευση επικολλήθηκε στα Windows. Πάμε τώρα. Με το κουμπί των Windows πατημένο και R ανοίγει η εκτέλεση. Το κουμπί του Windows είναι το παραθυράκι. Και τι όνομα δώσαμε στη συντόμευση? BS. Πληκτρολογούμε BS. OK. Και ο BS Player άνοιξε. Αυτός είναι ένας τρόπος εύκολος και σύντομος για να τρέχετε να ανοίγετε τα δικά σας προγράμματα, να δημιουργείτε τις δικές σας εντολές από το μενού εκτέλεση. Επίσης το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με φακέλους. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.